Αυτό το ελληνικό ορεκτικό είναι ό,τι καλύτερο θα έχεις δοκιμάσει. Άκρος καλοκαιρινό, πεντανόστιμο, που είμαι σίγουρος θα κάνει πάταγο. Όποιος δοκιμάσει θα σου ζητάει συνταγή. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Εδώ μαζί θα φτιάξουμε αυτές τις γεμιστές πιπεριές φλωρίνης. Πραγματικά δεν υπάρχουν, να τη φτιάξετε τη συνταγή και να μου πείτε εντυπώσεις. 4 πιπεριές φλωρίνης πάνω στον πάγκο. Θα σας δείξω πώς να καθαρίσετε την πιπεριά από τους σπόρους που έχει εσωτερικά. Γυρνάμε την πιπεριά με τη μύτη προς τα πάνω για να μπορέσει να κάθεται στη φόρμα σωστά. Με ένα μαχαίρι κόβουμε μια κάθετη γραμμή από τη βάση προς τα κάτω και μετά πάμε πάνω στη βάση και κάνουμε μια πλάγια κοπή και προσπαθούμε να μην κόψουμε μέχρι κάτω. Ανοίγω την πιπεριά και όπως βλέπετε πολύ εύκολα μπορούμε να βγάλουμε τους σπόρους. Τσακ. Χτυπάω και πάνω στον πάγκο για να φύγουν οι περίσσιοι σπόροι που έχουν απομείνει εσωτερικά και συνεχίζω και με τις υπόλοιπες. Οι πιπεριές είναι έτοιμες. Έχω ένα πυρέ 20x30, θα τις βάλω μέσα. Συνεχίζω με τη γέμιση. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Ξεκινάω πρώτα από την ντομάτα. Θα ψιλοκόψω την ντομάτα με τον τρόπο που θα σας δείξω. Ντομάτα στο μπολ. Συνεχίζω με ένα ξερό κρεμμύδι. Μία καυτερή πιπεριά κέρατο. ...200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 70 γραμμάρια τριμμένη γραβιέρα, 350 γραμμάρια φέτα, λίγο ελαιόλαδο, λίγη ρίγανη, λίγο μαϊντανό. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θέλω να δείτε τι ωραία γέμιση που κάναμε. Όλη η γεύση είναι εδώ πέρα, έτσι. Δηλαδή μόνο από την εμφάνιση καταλαβαίνεις πόσο νόστιμη συνταγή θα γίνει. Δείτε εδώ. Γεμίζω τις πιπεριές μου. Λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Με ένα πινελάκι αλήφω το ελαιόλαδο να πάει παντού πάνω στην πιπεριά. Τέλος, λίγο ρίγανη. Και ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 200 βαθμούς για περίπου 45 με 50 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας. Και οι πιπεριές μας είναι έτοιμες, έχει μοσχομυρίσει όλο το στούντιο. Πάμε να σερβίρουμε. Λίγο φρέσκο μαϊντανό, προαιρετικά λίγο βαλσάμικο. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, να το φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις. Εάν σου άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί αυτή τη συνταγή αξίζει να τη μάθουν όλοι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε όλοι καλά. Γεια σας!